Λοιπόν, έχουμε κάνει τώρα εδώ μία πατέντα με την οποία γυρίζουμε με έναν απλό τρόπο 3 σούβλες ταυτόχρονα. Μπορεί να κάνουμε και 5 και 10. Έχουμε χρησιμοποιήσει ένα μοτεράκι από γυαλοκαθαριστήρες αυτοκινήτων κατά προτίμηση Jeep. Έχουμε προσαρμόσει ένα γρανάζ στο μοτέρ. Έχουμε βάλει στην πίσω μπάντα ένα γρανάζ ακόμα το οποίο λέγεται τεμπέλης και από ένα γρανάζ στην κάθε σούβλα. Λοιπόν, έχουμε προσαρμόσει για να δουλέψει το μοτέρ, επειδή είναι 12V, έχουμε πάρει μετασχηματιστή από ραβδιστικό από τις ελιές και μετατρέπουμε. Το 220 το κάνουμε 12V. Λοιπόν, το μυστικό για να μην κουράζεται το μοτέρ αυτό τώρα είναι το εξής. Πρέπει τα κρέατα να είναι ευθυγραμμισμένα, κεντραρισμένα, δηλαδή το κέντρο βάρους να είναι σωστά τοποθετημένο για να μην χορεύουν οι σούβλες και μας κάνει ζημιά και μας χορεύει τα γρανάζια. Απλά, πολύ απλά και νόστιμα. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή Ανάσταση.